Τσαλακωμένοι θεατές. Στον Νίκο Κούνδουρο. Ανηφορούν ραγδαία εικόνες, ξεροσταλιές, μαρμαρόνερα, οι Αφροδίτες πικροδάφνες, ο Μπάιρον γενέθλια ανέλπιδα, γλεντά ο κόσμος στο γλέντι κι εμείς, σαν χωριατόπιτες, χαρούπια, κράνα, αλόνια, και στο τραπέζι, δράκος κατηφορικός, 1922 ύψη σκουριασμένα, ακούονται καημοί, καμπάνες Κωνσταντινουπόλεως, οι απεσλίδες, όλες οι σκιές ένα σκοτάδι μαύρο, γερνούν τα χρόνια μες στη γη, γερνούν τα χρόνια δίχως γη. Η ανακήρυξη της ανεξαρτησίας, μην πω τίποτε άλλο. Με ποια μέτρα και σταθμά σε ανακηρύττουν μέγα ποιητή, σημαντικό επίσης. Ήταν καβάλα στο ποδήλατο, ξηρός καλαμιώνας, στενό σοκάκι άτιμου, με μέτρα και στάθμα που εσύ δεν έχεις ούτε βήχα. Ελλαδική χορή και κουστούμια. Χόρευαν σπουδαία οι Έλληνες, τα ωραιότερα κουστούμια φορώντας. Στις μέρες μας θρηνούν καθημερινά φορέματα, πρόχειρες μόδες, άκαρδα αίματα συλλόγων και μεθαυριανά με ορούς, αυλές των σπιτιών πλατείες δίχως χορούς. Ψυχή μου ποναθέσμια, λαϊκούς οργανοπαίχτες, καλοχορευτές. Χόρευαν σπουδαία οι Έλληνες, τα ωραιότερα λάθη φορώντας. Αχ, ποίηση. Για να κάνεις τα όνειρα πραγματικότητα πρέπει να ξυπνήσεις. Χαμογελούσα αίμα στο κεντρί και να ξυπνήσεις όλους τους άλλους, αποκρίθηκα ποίηση, στον ψαρόν την ολόμαυρη ράχη και ακόμα παραπέρα. Η Γεωργία του Πένθους, στον Κώστα Καριωτάκη. Αθώα μου νεκροταφεία, τα άνθη κελαϊδούν και τα πουλιά ανθίζουν, κυδεύοντας ερείπια, έλκη χελιδονιών, άλογα καθαρό αίμα, λογαριασμούς, αμάν, δεν αφαιρείς από το όλον, δεν προσλαμβάνεις ποίηματα, προσθέτουν φλόγες στον έρωτα αγρούς χιλίους, ένδοξοι ποιητές η Γεωργία ανθεί, μαραίνε το καρπός της, αυξάνει πένθη ανοίξεων, ζωές παίρνει και δίνει. Προσωπογραφία. Πώς όλα περίσσεψαν, πώς όλα λιγοστέψαν. Άρα θέλω να μιλήσω, να πάρω μέτρα μέρας επόμενης, μαύρες τουλίπες να κυδέψω. Ας μας λιγώνει το παρόν και οι τροφές ζυγίζουν. Σκλαβιά υπέροχη ο έρωτας, το γνήσιον της υπογραφής, γαυγίσματα οικία. Θέλεις να ξαναγίνεις Πάπισσα Ιωάννα, αδιάβαστο βιβλίο έμαθα. Κρυώνει η Σοφία θάνατε, οι στάχτες του Ριχάρδου και δικές μας. Μυρτούλα, Μυρτάκι, Μύρτιδα, αντιχαλαζωμένο θηλυκό κλείσε το παράθυρο. Δεύτερη μάνα η φιλία, μνημείο που δεν αναγύραμε, ελάφι λαμπαδιοδρομίας. Και ζουν οι σκαπανείς, φαντασιώσεις μέλλοντος. Έτσι δεν είναι το αύριο.